γενοκτονία των Αρμενίων το 1915, οι Τούρκοι εθνικιστές υπό τον Μουσταφά Κεμάλ είχαν πλέον όλο το πεδίο ανοιχτό μπροστά τους για να εξολοθρεύσουν τους Ελληνοπόντιους. Οι νεότουρκοι έδειξαν το σκληρό εθνικιστικό τους πρόσωπο, εκπονώντας ένα σχέδιο διωγμού των χριστιανικών πληθυσμών και εκτουρκισμού της περιοχής, επωφελούμενοι της εμπλοκής των ευρωπαϊκών κρατών στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι Τούρκοι, με πρόσχημα την ασφάλεια του κράτους, εκτοπίζουν ένα μεγάλο μέρος του ελληνικού πληθυσμού στην αφιλόξενη μικρασιατική ενδοχώρα μέσω των λεγόμενων ταγμάτων εργασίας, αμελέ ταμπουρού. Στα τάγματα εργασίας αναγκάζονταν να υπηρετούν οι άνδρες που δεν κατατάσσονταν στο στρατό. Δούλευαν σε λατομεία, ορυχεία και στη διάνοιξη δρόμων, κάτω από εξοντωτικές συνθήκες. Οι περισσότεροι πέθαιναν από πείνα, κακουχία και αρρώστιες. Μετά τη γενοκτονία των Αρμενίων το 1915, οι Τούρκοι εθνικιστές υπό τον Μουσταφά Κεμάλ είχαν πλέον όλο το πεδίο ανοιχτό μπροστά τους για να εξολοθρεύσουν τους Ελληνοπόντιους. Ό,τι δεν κατάφερε ο Σουλτάνος σε 5 αιώνες, το πέτυχε ο Κεμάλ σε 5 χρόνια. Στις 19 Μαΐου του 1919, ο Μουσταφά Κεμάλ αποβιβάζεται στην Σαψούντα για να ξεκινήσει τη δεύτερη και πιο άγρια φάση της ποντιακής γενοκτονίας υπό την καθοδήγηση των Γερμανών και Σοβιετικών συμβούλων του. Μέχρι τη μικρασιατική καταστροφή το 1922, οι Ελληνοπόντιοι που έχασαν τη ζωή τους ξεπέρασαν τους 200.000, ενώ κάποιοι ιστορικοί ανεβάζουν τον αριθμό τους στις 350.000. Όσοι γλίτωσαν από το τουρκικό σπαθί κατέφυγαν ως πρόσφυγες στη Νότια Ρωσία, ενώ γύρω στις 400.000 ήλθαν στην Ελλάδα. «1921, 7η βραδινή, 5 Σεπτεμβρίου Κυριακή. Κλικητάτη μου κλειό. Σήμερον ετελέστη εν τη φυλακή λειτουργία και εκοινωνήσαμε όλοι, περί τους 100 από διάφορα μέρη. Έχει αποφασιστεί ο δια της κρεμάλας θάνατος. Αύριον θα πηγαίνουν οι 60. Μεταξύ αυτών οι 5 τραπεζούντιοι και θα γίνει ο διαγχώνης θάνατος. Την Τρίτη δεν θα είμεθα εν ζωή. Ο Θεός να μας αξιώσει τους ουρανούς και σε εσάς να δώσει ευλογία και υπομονή και άλλον κακό να μην δοκιμάσετε. Όταν θα μάθετε το λυπηρό γεγονός να μην χαλάσετε τον κόσμο, να έχετε υπομονή. Τα παιδιά ας παίξουν και ας χορέψουν. Ας σε βλέπω να κανονίσεις όλα όπως ξέρεις εσύ. Ο αγαπητός μου Θεόδωρος ας αναλαμβάνει πατρικά καθήκοντα και να μην αδικήσει κανένα. Από τα παιδιά, τον Γιώργο να τελειώσει το σχολείο και να γίνει καλός πολίτης. Το Γιάννη ας τον έχει μαζί του στη δουλειά. Από τα μικρά, τον Παναγιώτη να στείλει στο σχολείο, την Βαλεντίνη να τη μάθεις ραπτικήν, την Φοφών να μην χωρίζεσαι ενώ ζεις. Εις το Στάθιον τα σευχάς μου και την υποχρέωση, όπως χωρίς αμοιβήν, διεκπεραιώσει όλα στα οικογενειακάς μου υποθέσεις που θα το αναθέσετε. Ο Παπασημεών ας μνημονεύει το όνομά μου ενώ ζει. Να δώσεις 5 λίρες στη Φιλόπτωχον, 5 λίρες στη Μέριμνα, 5 λίρες του λικαστή των σχολείων.
και ας με συγχωρέσουν όλοι οι αδελφοί μου, οι νηφάδες και όλοι οι συγγενείς και φίλοι. Αντίο, βαίνω προς τον πατέρα και συγχωρήσατέ μου. Ο ημέτερος Αλέξανδρος Ακριτίδης. Ο Φρούντζε στο βιβλίο του «Αναμνήσεις από την Τουρκία» σχολιάζει: από τους 200.000 Έλληνες που ζούσαν στη Σαμσούντα, τη Σινόπη και την Αμάσια, έμειναν λίγοι μόνο αντάρτες που τριγυρίζουν στα βουνά. Το σύνολο σχεδόν των ηλικιωμένων, των γυναικών και των παιδιών εξορίστηκαν σε άλλες περιοχές με πολύ άσχημες συνθήκες. Πληροφορήθηκα ότι οι τσέτες του Οσμάν Αγά έσπηραν τον πανικό στην πόλη Χάβζα. Έκαψαν, βασάνισαν και σκότωσαν όλους τους Έλληνες και Αρμένιους που βρήκαν μπροστά τους. Γκρέμισαν όλες τις γέφυρες. Παντού υπήρχαν σημάδια γκρεμίσματος. Η διαδρομή από την πόλη Καβάκ προς το πέρασμα Χατζιλάρ θα μείνει για πάντα στη μνήμη μου όσο θα ζω. Σε απόσταση 30 χιλιόμετρων συναντούσαμε μόνο πτώματα. Μόνο εγώ μέτρησα 58. Σε ένα σημείο συναντήσαμε το πτώμα μιας ωραίας κοπέλας. Της είχαν κόψει το κεφάλι και το τοποθέτησαν κοντά στο χέρι της. Σε κάποιο άλλο σημείο υπήρχε το πτώμα ενός άλλου ωραίου κοριτσιού, 7-8 χρονών, με ξανθά μαλλιά και γυμνά πόδια. Φορούσε μόνο ένα παλιό πουκάμισο. Από ό,τι καταλάβαμε, το κοριτσάκι καθώς έκλαιγε, έχωσε το πρόσωπό του στο χώμα, δολοφονημένο από το κάρφωμα της λόγχης του φαντάρου. Αηλή εμέν, να βάει εμέν, το μάτια μου, το ελέπνε. Είμαστε εδώ στο Θησίο, έχουμε τη χαρά και τη τιμή να μας φιλοξενεί στο σπίτι του ο κύριος Γιώργος Τσαλουχίδης, πτέραρχος, πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Ποντίων Αξιωματικών, Αλέξανδρος Υψηλάντης. Κύριε Τσαλουχίδη, είστε πρόεδρος σε μια Πανελλήνια Ένωση Ποντίων Αξιωματικών, η οποία είναι υπερδραστήρια. Διάβασα την επόμενη δράση σας. Θα ήθελα να πείτε σε αυτούς που θα παρακολουθήσουν το ντοκιμαντέρ μας πώς έχετε καταγράψει μέσα σας την ιστορία του ποντιακού ελληνισμού από τα ακούσματα που είχατε από τους γονείς σας, τους παππούδες σας και άλλους φίλους και γνωστούς. Εγώ δεν θέλω να κουράσω το ακροατήριο. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι είμαι περήφανος που είμαι πόντιος και παρακαλώ το Θεό να μας αξιώσει να πάμε στην Αγία Σοφιά της Τραπεζούντας να λειτουργηθούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύετε ότι ο ποντιακός ελληνισμός έχει πάρει τη θέση στην ιστορία που του αναλογεί? Έχει τιμηθεί επαρκώς? Έχει ξεχαστεί? Τι νομίζετε? Είναι λυπηρό να απαντήσω αρνητικά. Όχι. Έλεγε η μητέρα μου, Θεός χωρέστην, ανάθεμα και τα μακρά όθεν κυπάει λαλία, το μάτα με σκοτίνεψαν ασυναρωθυμία, που σημαίνει
ανάθεμα και τα μακριά. Όπου δεν φτάνει η λαλιά, τα μάτια μου σκοτίνεψαν από την αρωθυμία, από την επιθυμία να πάμε πάλι στα μέρη τα Άγια αυτά του πόντου. Αμήν, κύριε Τσαλουχίδη, μακάρι να γίνει πραγματικότητα. Εμείς, οπίστα κλώσκουμες, σέμορφα τα στερέας, το λέμε με υπερηφάνεια. Εμείς πίσω θα γυρίσουμε στις έμορφες αυτές περιοχές, στα παρχάρια μας. Νιώθουμε περήφανοι που είμαστε Έλληνες, νόμαστε περήφανοι που είμαστε Πόντιοι και είμαστε περήφανοι που προσφέραμε και προσφέρουμε σε αυτόν τον χώρο τη δύναμή μας, την ψυχή μας, την αγάπη μας. Και πάλι σας ευχαριστώ και να έχετε τη δύναμη να προβάλλετε αυτά που πιστεύετε, αυτά που αγαπάτε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Μέσα από εσάς νιώθουμε και εμείς Πόντιοι. Η ηθικά ιδεχθής δολοφονία του ποντιακού ελληνισμού, στίγμα ανεξάλειπτο για την πολιτισμένη ανθρωπότητα, ήταν αναπόσπαστο κομμάτι του μεθοδικά οργανωμένου σχεδίου εξόντωσης όλων των μειονοτήτων της πάλε ποτέ παντοδύναμης Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι Έλληνες του Πόντου, με το μαρτυρικό τους θάνατο στις προαιώνιες πατρογονικές εστίες της ευλογημένης γης του Πόντου και της Ιωνίας, διατράνωσαν στην αχανή λεωφόρο του χρόνου την πολιτισμική και πνευματική δύναμη των Ελλήνων. Σήμερα, πολύ περισσότερο από ποτέ, που ο ελληνισμός κλειδονίζεται από την επαπειλούμενη οικονομική χρεοκοπία, με την επαγόμενη πολιτισμική και πνευματική μας κατάπτωση, οφείλουμε να αντλήσουμε ηθικές δυνάμεις από την ιστορικά μεγαλουργό παρουσία των Ελλήνων στα ιερά χώματα του Πόντου και να προβούμε σε μια δυναμική, πολιτισμική και ηθικοπνευματική αντεπίθεση στο ευρωπαϊκό και παγκόσμιο γίγνεσθε. Το οφείλουμε πάνω απ' όλα στο ηρωικό αίμα των μαρτύρων του έθνους μας, των αλυσμόνητων ακριτών της γλυκιάς πατρίδας του Πόντου.